Μπάρμπαρο, ο οποίος παραπολεί το πλέον out. Πανογιάν. Περιμένει ο Βαρκής την πάσα από τον Αντάμοβιτς, προς τα πίσω με την μπάλα. Πανογιάν, Βαρκής. Πολλές πάτες. Αλονεύτης τώρα βγάζει στην αντεπίθεση του ΑΠΟΕΛ. Κινείται κοντά του Σωτηρίου. Αντάμοβιτς. Κάτσε ο διαβατής. Μαρμαρό. Περτολιό. Πρόλαβε ο Αντάμοβιτς. Παραπήγε πίσω το παιχνίδι. Έχει τους δύο αγώνες με την Bilbao. Τα μεγάλα ντέρμπι στο πρωτάθλημα. Μανογιάν. Μαρμαρό. Και όχι ότι σκόπιμα γύρισε την μπάλα προς τα πίσω για αντίδραση της αναγέννησης, έπεσε ο Σωτηρίου, Ψευιώτης και κάνει το βολέ στην εξέλιξη της φάσης του Αλονεύτης. Για τον Σωτηρίου, αποκρούστηκε την μπάλα. Βγήκε ο Ιωάννου Άτσαλα, έκανε φάουλ δυνατό και θα δει και την κίτρινη κάρτα. Είναι η πρώτη στον αγώνα. Προλαβαίνει την μπάλα και πέφτει πάνω του. Πανογιάν. Μερκής. Απομάκρυνε ολοκλώρωτες σε Τάγιον Άουτς. Αβίαστα τις περισσότερες φορές. Πέρα. Ο Πανογιάν κέρδισε την μπάλα και στη συνέχεια το φάουλ από την Ιώτα. Ο Βάκης κοντά στον Χόλιανιτς. Για να δούμε τώρα την Κακιώτισσα. Για το ΑΠΟΕΛ δίνει τη λύση ο Πάγκο για να στείλει ο Βάγκαρα από πλευράς ΑΠΟΕΛ. Νομίζω δεν προλαβαίνει να μπουν τώρα στο Κούγκερ. Ο Μανογιάν ετοιμάζεται για να εκτελέσει το κόρνερ που κέρδισε η Καριώτισσα. Η μπάλα απομακρύνθηκε από αριστερά και ο Πάσερ πήγε σιγά κοντά εκεί στο Χόλιανιτς. Θα δούμε. Μπαρμπαρό. Αν εξαιρέσει κανείς εκείνη την εκτέλεση την απευθείας από τον Μωράη στο 51ο λεπτό, το ΑΠΟΕΛ δεν έχει απειλήσει στο δεύτερο ημίχρονο. Βινίσιους. Δεν θα φτάσει μπάλα στον Μωράης.